Καλοί μου φίλοι, σας χαιρετώ εδώ κοντά μου μέσα σε αυτήν την μικρή ερημιά που εδώ ζω, πέρα από το ευχάριστο της παρέας, το υπέροχο να μπορούμε να μιλήσουμε για πράγματα βαθύτερα, σαν νέοι που είσαστε. Θέλω και δημόσια, μιας και γράφετε την ομιλία μας, βλέπω, και δημόσια, αλλά προσωπικά θέλω να σας πω ένα μικρό μυστικό που αυτή τη στιγμή συμβαίνει. Για εσάς αυτή η στιγμή είναι μια στιγμή που την επιδιώξατε, ήρθατε να με συναντήσετε, έναν άνθρωπο που για τους δικούς σας λόγους σας ενδιαφέρει, για να μιλήσουμε για πράγματα τα οποία σας απασχολούν ή σας προβληματίζουν ή θέλετε να καλλιεργήσετε περισσότερο τον εαυτό σας. Αυτή όμως τη στιγμή που εδώ μιλάμε, συμβαίνει όμως και σε μένα κάτι πάρα πολύ σπουδαίο. Εσείς, χωρίς να το γνωρίζετε, γίνεστε ένα μυστικό φάρμακο, ένα ευχάριστο δώρο σε μένα, η παρουσία σας, τα ενδιαφέροντά σας, το ότι μου δίνετε την ευκαιρία να γράψω μέσα στα μυαλά σας, στην καρδιά σας, στη ζωή σας, ο λόγος μου να σας ακολουθεί στο αύριο και στο μέλλον σας. Και καμιά φορά, αν ο λόγος αυτός είναι εύστοχος και έχει δυνάμεις πίστεως εξαγνισμένης, να βρίσκεται και στην αιωνιότητά σας. Δηλαδή είστε ένα φάρμακο, απαλύνετε ένα μικρό πόνο μου που αυτή τη στιγμή δεν είναι για την ώρα να το μιλήσουμε, και μάλιστα ιδιαίτερα και δημόσια. Λοιπόν, σας χαιρετώ και ευχαριστώ για όλη τη συζήτηση που κάναμε. Τώρα όμως θα μιλήσουμε για κάτι πολύ σοβαρό. Έφτασε η συζήτησή μας για το τι πρέπει ο άνθρωπος να τολμά ή όχι. Κάποτε πήγαν σε έναν σοφό γέροντα και 3 φίλοι όπως εσείς τώρα σε μένα και τους ζήτησαν μία χρήσιμη γνώση για τη ζωή τους και να τους προσθέσει αυτή η γνώση σοφία στη ζωή τους. Ο σοφός αυτός άνθρωπος τότε έδειξε μία πέτρα και ζήτησε στον πρώτο άνθρωπο, στον πρώτο νεαρό, να τη σηκώσει και να την τοποθετήσει λίγο πιο δίπλα από το σημείο που ήταν. Του έδειξε το σημείο. Ο νέος λοιπόν, παίρνοντας την πέτρα, αμέσως χωρίς κανένα δισταγμό την τοποθέτησε στο σημείο που ο σοφός του ζήτησε και γύρισε πάλι στην παρέα. Ο σοφός τότε τον ρώτησε, έκανες αυτό που είπαμε? Ναι, του απάντησε ο άνθρωπος, δεν το είδες? Κοίταζα αλλού, του είπε ο σοφός. Τι έκανες, τον ρώτησε. Τι έκανα, πήρα την πέτρα και την έβαλα στο σημείο που μου είπες, που μου έδειξες, απάντησε ο νέος. Ο σοφός τότε του είπε, καλά, πήρες την πέτρα χωρίς καμία σκέψη, χωρίς καμία μελέτη, χωρίς καμία προστασία, χωρίς να ελέγξεις αν κάτω από αυτή την πέτρα είχα βάλει φίδια ή υπήρχαν παγίδες, χωρίς να υπολογίσεις αν μπορούσες να τη σηκώσεις, χωρίς να μελετήσεις αν αυτό που σου είπα, το μέρος να την τοποθετήσεις, αυτό το μέρος ήταν δικό μου, αν ήταν της εξουσίας μου, χωρίς να ενδιαφερθείς αν το μέρος όπου την τοποθέτησες ήταν άλλου ανθρώπου. Εν πάση περιπτώσει, έκανες απευθείας αυτό που σου είπα, χωρίς καμία βαθύτερη σκέψη. Στην πραγματικότητα έπραξες γρήγορα, αλλά άσκεπτα, επιπόλαια, παρορμητικά, σπρωγμένος από τον ψίθυρό σου, χωρίς να ξέρεις ποιος είναι αυτός που σου ζήτησε να πράξεις,
χωρίς να γνωρίζεις αν αυτό που έπραξες είναι καλό, χωρίς να γνωρίζεις αν αυτό που τη στιγμή το κάνεις είναι κακό, χωρίς να υποψιάζεσαι μήπως μετακινώντας την πέτρα καταστρέψεις την αρμονία του σύμπαντος. Γιατί σου φαίνεται απίθανο ότι μετακινώντας μία μικρή πέτρα είναι δυνατόν να διασαλέψεις όλο το κύκλο του σύμπαντος? Μετακίνησες την πέτρα χωρίς να ξέρεις αν θα καταλήξεις εχθρός ή φίλος του σύμπαντος. Παιδιά, σας λέω μία ιστορία την οποία πριν πολλά χρόνια έχω γράψει σε κάποιο βιβλίο μου. Αυτή όμως η ιστορία σε εσάς εδώ και σε πολλούς νέους έχει πολλά πράγματα να δώσει. Συνεχίζω στην ιστορία. Βλέπεις, του είπε ο σοφός στο νέο, βλέπεις ότι ζεις και πράττεις και σκέπτεσαι και δράς και αντιδράς χωρίς να έχεις επίγνωση τι είναι αυτά που τολμάς, χωρίς να μελετάς τι είναι αυτά που τολμάς. Βλέπεις ότι δέχεσαι μέσα σου γνώσεις, ακολουθείς μοντέλα ζωής χωρίς να ξέρεις που πας και γιατί τα τολμάς. Λοιπόν, εσύ αυτό που χρειάζεσαι είναι να διδαχτείς να μην τολμάς. Αυτό που πρέπει να μάθεις, να μην τολμάς. Αυτό που πρέπει να διδάξεις στον εαυτό σου, ένα μεγάλο δίδαγμα είναι, πρέπει πάση θυσία να αποκτήσεις το δίδαγμα αυτό, να μην τολμάς τα ανάρμοστα. Διότι όσο εύκολα έπραξες αυτό το απλό που σου είπα εγώ, την μετακίνηση της πέτρας, είπε ο σοφός, το ίδιο απρόσεχτα, γρήγορα και χωρίς βάθος σκέψεως θα πράττεις στη ζωή σου τα ανάρμοστα. Θα δέχεσαι μέσα σου τις σκέψεις, τις πίστεις, τις δράσεις, τα μοντέλα ζωής, τα λόγια των ανθρώπων, απευθείας χωρίς βαθύτερο έλεγχο. Να μάθεις να μην τολμάς. Τώρα, στο τέλος εμείς, μετά την ιστορία, θα μιλήσουμε για το ποιος από εσάς ανήκει σε αυτόν που δεν πρέπει να τολμάει. Στην ιστορία λοιπόν, να μιλάτε για να μην νομίζει ο κόσμος ότι μιλάω μόνος μου. Στην ιστορία λοιπόν, ο σοφός γύρισε στο δεύτερο άνθρωπο και σε αυτόν ζήτησε το ίδιο που είχε ζητήσει στον πρώτο. Ο νέος, έχοντας ακούσει όλα όσα είπε ο σοφός στον φίλο του, στάθηκε διστακτικός. Ένιωσε να του κόβονται τα πόδια. Αισθάνθηκε ένα κόμπο στο λαιμό του, με κόπο έφτασε στην πέτρα, την κοίταζε αρκετή ώρα. Τέλος πάντων τη σήκωσε με πολύ προσοχή, τη μετέφερε βήμα-βήμα στον τόπο και στο σημείο που του είχε υποδειχθεί από τον γέροντα και σοφό. Γύρισε, βεβαιώθηκε πως την είχε τοποθετήσει σωστά, αναρωτήθηκε τι θα του έλεγε τώρα και τι θα συνέβαινε με το σοφό, τι άλλο θα τον ρωτούσε. Σε δευτερόλεπτα, σε κλάσματα ο νους του είχε κάνει ολόκληρες συζητήσεις τι θα απαντούσε για τις συνέπειες που θα είχε η πράξη του. Μήπως θα ήταν καλύτερο να μην την είχε μετακινήσει την πέτρα. Μήπως η πέτρα ήταν άλλου ανθρώπου και όχι του σοφού. Και μεριάδες άλλες υποθέσεις τις μελέτησε σε ελάχιστο χρόνο ο νους του. Και με αυτό το θόρυβο γύρισε στο σοφό. Ο σοφός τον ρώτησε, έκανες αυτό που είπαμε? Ο νέος απάντησε, τι, δεν έπρεπε να το κάνω? Την πέτρα την σήκωσα με πολύ προσοχή. Πρόσεξα και δεν έπαθε τίποτε η πέτρα. Την πρόσεξα πολύ. Την τοποθέτησα στο σημείο που μου είπες. Δεν ξέρω τώρα αν η πέτρα είναι δική σου κάποιου αλλού ανθρώπου. Εάν είναι άλλο ανθρώπου θα του πω ότι εσύ με έβαλες να την μετακινήσω.
Δεν είχε κάτω από την πέτρα ούτε φίδια ούτε παγίδες. Και συνέχισε για πολλή ώρα να λέει όλες του τις σκέψεις, και όλες οι σκέψεις μέσα τους έδειχναν φανερή ατολμία, διβουλία, διγνωμία. Μετά από αρκετή ώρα επανέλαβε ο σοφός την ερώτηση. Τελικά έκανες αυτό που είπαμε? Έλα να δεις πως το έκανα. Μα ο σοφός τον διέκοψε. Υπάρχει, θα ήθελα να σας πω νεαροί μου, υπάρχει στους ανθρώπους η σωστή διακοπή. Ένας ομιλητής δεν είναι καλό να διακόπτεται, και όμως υπάρχει και η σωστή διακοπή. Παράδειγμα σωστό είναι να διακόπτεις έναν άνθρωπο όταν αυτός που λέει είναι πολύ ανόητα, με αποτέλεσμα η διακοπή σου στοχεύει να τον προφυλάξει, ώστε να μην συνεχίσει να λέει αυτά και εκθέτει τον εαυτό του ή σε κίνδυνο ή σε άλλους, ή άλλους ανθρώπους να εκθέτει σε κίνδυνους. Εδώ ο σοφός τον διέκοψε, προστατεύοντας τον, διότι ο νεαρός δεν είχε αίσθηση ότι όταν πολλές φορές η ζωή μας φέρνει μπροστά σε ανώτερες στιγμές και δεν καταλαβαίνουμε ότι τη στιγμή που μιλάμε μας ακούει ολόκληρο το σύμπαν, είμαστε ενώπιον του Θεού, είμαστε ενώπιον μεγαλύτερων δυνάμεων. Φανταστείτε έναν άνθρωπο να μιλάει απρόσεχτα μπροστά στο δικαστήριό του, ή να μιλάει μπροστά σε έναν άνθρωπο που αγαπάει και μπορεί να τον πληγώσει. Υπάρχει η σωστή διακοπή. Τα καταλαβαίνετε, η σωστή διακοπή είναι εκείνη που διακόπτουμε τον ομιλητή με απότερο σκοπό και στόχο να μην φέρνει τον εαυτό του ή άλλους σε κίνδυνο. Τον προστατεύουμε ουσιαστικά από την φλιαρία και τους άτοπους λόγους, από πράγματα δύσκολα. Ο σοφός τον διέκοψε. Λοιπόν, εσύ του λέει αυτό που χρειάζεσαι είναι να διδαχτείς να τολμάς, να βιάζεις τον εαυτό σου, να προσπαθείς με τον εαυτό σου, να πράττεις, να μην καθυστερείς με το μυαλό σου, να τολμάς, να μην καθυστερείς με την ατολμία σου, να τολμάς, να πράττεις, να διδάξεις τον εαυτό σου, να διδάξεις τον εαυτό σου να τολμά. Να έχεις μέσα σου την υποψία πως μέσα από αυτό που εσύ κάνεις, είτε μικρό είτε μεγάλο, αυτό το λίγο που κάνεις, το πολύ, μπορεί να χαρίσει αρμονία και ομορφιά σε ολόκληρο το σύμπαν. Καταλαβαίνεις, να έχεις μέσα σου, στη σκέψη σου, στο βάθος της πίστεώς σου, πως είναι δυνατόν όλος αυτός ο υπέροχος κόσμος να σε ευλογεί στους αιώνες για την πράξη, την ωραία που έκανες. Λοιπόν, να διδαχτείς να τολμάς. Να τολμάς όλος υπεύθυνα. Γιατί χωρίς το βάρος της ευθύνης δεν μπορείς να χαρείς τη ζωή. Να τολμάς υπεύθυνα. Γιατί χωρίς το βάρος της ευθύνης θα οδηγήσει πάντα στην ατολμία, στη δειλία, στην ενοχοποίηση, στην απραξία, στην οθρότητα, στη γύμνια του εαυτού σου. Και κάτω από όλα αυτά μπορεί κάποτε να καταλήξεις και εχθρός του Θεού από την υπερβολική ατολμία. Λοιπόν, εσύ μάθε να διδάσκεις τον εαυτό σου να τολμά εκείνα τα καλά, εκείνα τα ιερά, να τολμά να ακολουθεί τις ανώτερες σκέψεις, εκείνες που δίνουν και εμπνέουν φιλία, εμπνέουν λατρεία και ιδιαίτερα βαθύ σεβασμό και αγάπη για τον άνθρωπο. Μην ψάχνετε από αυτή τη στιγμή να βρείτε ποιοι είσαστε και σε ποιον ανήκετε. Στο τέλος θα τα μιλήσουμε. Λοιπόν, γυρίζοντας στον τρίτο άνθρωπο, στον τρίτο νέο, ο σοφός ζήτησε και από αυτόν το ίδιο. Ο τρίτος λοιπόν νεαρός, έχοντας ακούσει όλα τα προηγούμενα, κινήθηκε προς την πέτρα σκεπτόμενος.
Τώρα πρέπει ή δεν πρέπει να το κάνω αυτό? Να μετακινήσω την πέτρα ή να μην την μετακινήσω? Τώρα τούτο πράγμα είναι σωστό ή είναι λάθος? Το ότι μπορώ, αλλά πρέπει να μπορέσω ή δεν θα μπορέσω? Τελικά αν μετακινήσω την πέτρα, να δούμε, θα είμαι φίλος του σύμπαντος ή εχθρός του σύμπαντος? Και όλα αυτά και πάμπολα άλλα πέρασαν από το νου του. Πήρε εν τέλει την πέτρα, την τοποθέτησε και αυτός εκεί που ο σοφός του επέδειξε και γύρισε μετά στο σοφό. Ο σοφός ρώτησε τον νεαρό, έκανες αυτό που είπαμε? Ναι, το έκανα, αποκρίθηκε αυτός. Τι έκανες, τον ρώτησε πάλι ο σοφός. Έκανα ό,τι είπαμε, απάντησε εκείνος. Πήρα την πέτρα και την έβαλα στο σημείο που μου υπέδειξες. Ήταν σωστό άραγε αυτό που τόλμησες ή όχι, τον ρωτά ο σοφός. Μα εσύ μου είπες, του απάντησε εκείνος. Εμένα ρωτάς αν αυτό ήταν σωστό ή όχι? Και τι σημασία έχει αν στο είπα εγώ, είπε ο σοφός? Μήπως το ότι εγώ στο είπα απαλλάσσει εσένα από την ευθύνη για την πράξη σου? Εάν σου έλεγα κάτι άλλο, δεν θα μελετούσες ή θα έλεγες ότι απαλλάσσεσαι από την πράξη σου? Εάν σου έλεγα να σκοτώσεις ένα έθνος, μήπως επειδή το είχα πει εγώ θα απαλλασσώσουν εσύ? Εσύ, του είπε ο σοφός, χρειάζεται να διδαχτείς και να διδάξεις τον εαυτό σου. Πότε πρέπει να τολμάς και πότε πρέπει να μην τολμάς. Γιατί και όταν τολμάς εσύ και όταν δεν τολμάς, είσαι μέσα σε ένα εγώ πολύ ασυνείδητο. Έτσι και σωστά να κάνεις είναι λάθος που τόλμησες. Έτσι και λάθος να κάνεις είναι λάθος που τόλμησες. Πρέπει να διδάξεις τον εαυτό σου πότε να τολμάς και πότε να μην τολμάς. Ναι, αλλά στη διδασκαλία του εαυτού σου θα πρέπει να γνωρίζεις και όταν τολμάς είσαι όλος υπεύθυνος και όταν δεν τολμάς είσαι όλος υπεύθυνος. Και καθόλου να ξέρεις πως είσαι υπεύθυνος για όλες τις συνέπειες των πράξεών σου, για όλες τις συνέπειες των μη πράξεών σου. Και όταν δεν τολμάς είσαι καθόλου υπόλογος. Και όταν υπακούς είσαι σε όλα υπεύθυνος και υπόλογος. Και όταν δεν υπακούς. Και όταν είσαι υπόλογος και είσαι υπόλογος για όλα εκείνα που υπακούς σαν σωστά ή σαν λαθασμένα. Συνεχίζω. Είσαι υπόλογος όμως και για όλα εκείνα που δεν υπακούς είτε σαν σωστά είτε σαν λαθασμένα. Οφείλεις να διδαχτείς πως μόνο εσύ στο σύμπαν είσαι υπεύθυνος. Έστω κι αν στο πρότεινα εγώ, έστω κι αν στον διέταξαν οι ανώτεροι σου, έστω κι αν στον φώναξαν από τον ουρανό, έστω κι αν στο είπαν μέσα από τη γη. Τίποτα δεν απαλλάσσει, δεν σε απαλλάσσει και τίποτα δεν θα σε δικαιολογήσει. Οφείλεις να ξέρεις πως όταν πράττεις, τολμάς, ευθύνεσαι καθόλου. Οφείλεις να ξέρεις πως όταν δεν τολμάς πάλι ευθύνεσαι καθόλου. Και όταν δεν ξέρεις αν πρέπει να τολμήσεις και όχι ή όχι και πάλι εσύ ευθύνεσαι καθόλου. Θέλω να διδάξεις τον εαυτό σου ότι η ευθύνη σου είναι χορονίδα που σε οδηγεί ή στον παράδεισο ή στην κόλαση της δικής σου καρδιάς, του δικού σου μυαλού. Τότε ο σοφός ολοκλήρωσε. Παιδιά, υπάρχουν εκείνοι οι άνθρωποι που χρειάζεται να διδάξουν τον εαυτό τους, να μην τολμούν, και υπάρχουν εκείνοι οι άνθρωποι που χρειάζεται να διδάξουν τον εαυτό τους να τολμούν. Υπάρχουν και εκείνοι οι άνθρωποι που πρέπει να διδάξουν τον εαυτό τους, να έχουν την επίγνωση πότε πρέπει να τολμήσουν και πότε δεν πρέπει να τολμήσουν. Και όλοι μαζί πρέπει να γνωρίζουν
πως είτε τόλμησαν, είτε δεν τόλμησαν, είτε από τον εαυτό τους, είτε από διδασκαλίες, είτε από νόμους, είτε από πίστης, κάθε πράξη τους που έπραξαν ή δεν έπραξαν είναι υπεύθυνοι μόνον και μόνον αυτοί. Αυτή ήταν η ιστορία εκεί με το σοφό και τους 3 νέους. Τώρα έχοντας και εγώ μπροστά μου εσάς τους 3 νέους και κάτι μέσα μου σας το λέω, εσύ και εμένα είναι πολύ χαρούμενο και σας μιλάω για το πότε πρέπει να τολμάτε ή πότε όχι. Θα σας πω και λίγους λόγους μέσα από το Ευαγγέλιο οι οποίοι είναι σύμφωνοι με το νόημα της ιστορίας μας. Κάποτε είπε ένας μαθητής στον Χριστό, «Κύριε, επίτρεψό μου πρώτα να πάω να θάψω τον πατέρα μου και να έλθω να σε ακολουθήσω». Ο Χριστός όμως τότε τι του απάντησε, δεν φαντάζεστε? «Ακολούθησέ με και άφησε τους νεκρούς να θάψουν τους νεκρούς τους». Τους ζήτησε να αφήσει πίσω του όλα εκείνα που τον κρατούσαν. Και μία άλλη από το Ευαγγέλιο και πάλι στιγμή όπου ο Χριστός καθώς είδε έναν άνθρωπο, καθόταν στο τελώνιο, ήταν εισπράκτορας χρημάτων. Είναι ο μαθητής του και Απόστολος Μανθαίος. Και λέει σε αυτόν, ακολούθησέ με, και Αναστάς τον ακολούθησε. Με λόγια απλά, ο Χριστός είδε να κάθεται στο τελώνιο, στη δουλειά του, αυτή ήταν η δουλειά του, ο άνθρωπος που λεγόταν Μανθαίος και μετά έγινε μαθητής και Απόστολος του Χριστού και έχει γράψει το πρώτο Ευαγγέλιο. Λοιπόν, τι του είπε? Ακολούθησε με μία λέξη. Και εκείνος σηκώθηκε και τον ακολούθησε. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι δεν μετακίνησε απλά μία πετρούλα από την καρδιά του, αλλά άφησε πίσω του τις ιδέες του, τις αντιλήψεις του, τις πεποιθήσεις του, αυτά που μέσα του τον δίδασκαν, το μοντέλο ζωής, τα παράτησε όλα και ακολούθησε τότε το Χριστό. Σύμφωνα λοιπόν με την ιστορία μου, με την ιστορία που είπαμε με το να τολμάμε ή όχι, σας λέω για κομμάτια του Ευαγγελίου λίγα, παίρνω για να δείτε ότι η ιστορία αυτή έχει ρίζες, έχει βάθος, έχει, ο σοφός εκεί τους δίδασκε μυστικά, χωρίς να το αντιλαμβάνεται ο απλός νους των πολλών ανθρώπων, τους δίδασκε τα εσώψυχα, τα εσώτερα, τους ανίποτους, τους βαθύτερους λόγους του Ευαγγελίου. Εσείς όμως δεν έχετε διαβάσει το Ευαγγέλιο και αυτό είναι πρόβλημα για εσάς και πρόβλημα για εμένα που μιλάμε τώρα, γιατί εσείς δεν έχετε την διάβγεια που χρειάζεται για να μπορέσετε να διακρίνετε αν αυτά που σας λέω εγώ είναι λόγοι ζωής που θα σας δώσουν στη ζωή σας πλούτο και πνοή ζωής και σοφία και άνοιγμα εσωτερικό, να νικήσετε τους εσωτερικούς εχθρούς σας, την κατάθλιψη, τη μικρότητα, τις ψεύτικες φαντασίες του εαυτού σας. Ακόμα δεν ξέρετε ότι όλοι οι άνθρωποι παλεύουμε όλοι με τα στοιχεία του εαυτού μας? Σας λέω λοιπόν άλλο ένα στίχο του Ευαγγελίου που έχει βαθιά του διδασκαλία, έχει τα νοήματα της ιστορίας μας. Ο Ιησούς απάντησε σε κάποιον, αν θέλεις να είσαι τέλειος, πήγε πούλησε όλα τα υπάρχοντά σου, δώστα στους φτωχούς, παρά τα πάντα, χάρισέ τα και έλα να με ακολουθήσεις και θα γίνεις σαν εμένα, οντότητα ζωής. Όταν άκουσε ο νεαρός αυτό το λόγο, έφυγε λυπημένος, γιατί είχε πολλά, μα πάρα πολλά χρήματα, είχε μεγάλη περιουσία. Δεν τόλμησε, το καταλαβαίνετε, δεν τόλμησε ούτε σε ποιον?
στον Χριστό, όπου τότε ο Χριστός έκανε θαύματα, ανάστηνε νεκρούς, είχε έναν λόγο που δεν μπορούσες, ακόμα και δεν μπορεί κάποιος να πει έχω καλύτερο λόγο. Θα ήταν ένας μεγάλος Απόστολος, είδες, δεν τόλμησε, αυτός έπρεπε να μάθει να τολμάει. Του λέει ο Χριστός, θέλεις τέλειος να είσαι? Αυτός ο νέος ζήτησε στο Χριστό αυτό που μου ζητήσατε και οι τρεις σας. Και με κοιτάτε έτσι με θαυμασμό, Τι μου ζητήσατε? Να σας δώσω πράγματα που θα σας βοηθήσουν στη διαδρομή προς την εσωτερική σας τελειότητα. Να προχωρήσετε προς ένα βάθος ωριμότητος, φαντάζομαι προς τη ζωή. Ναι. Λοιπόν, εκεί ο Χριστός του πρότεινε να τα αφήσει όλα. Αυτός όμως δεν μπόρεσε να τα αφήσει. Αντιθέτως, μία άλλη περίπτωση στην επίγεια ζωή του Χριστού, θα δείτε και πιστεύω αυτή θα τη γνωρίζετε, ήταν με μία γυναίκα η οποία ήταν σε αιμορραγία πολλά χρόνια. Αυτή τόλμησε, νίκησε τα πάντα από μέσα της. Και γυναίκα τότε να αγγίξει δάσκαλο και δημόσια, τον πλησίασε όμως από πίσω, άγγιξε την άκρη από το ρούχο του και έλεγε μέσα της, και μόνο να αγγίξω το ρούχο του θα σωθώ. Και ο Χριστός την είδε, εκεί στο Ευαγγέλιο λέει τον διάλογο ολόκληρο, εγώ σας λέω για το εδώ, επειδή τόλμησε, επειδή άγγιξε, επειδή είπε ναι το θέλω, της είπε θάρρος κόρη μου, η πίστη σου σε έσωσε. Λέει την τόλμη ο Χριστός, εκείνη την τόλμη την ονομάζει πίστη ζωής. Και εκείνη την ώρα η γυναίκα θεραπεύτηκε. Σύμφωνα με την ιστορία και με το δίδαγμα που εγώ εδώ θέλω να σας δώσω, πότε τολμάμε και η τόλμη μας είναι έπαινος Θεού. Πότε δεν τολμάμε και η τόλμη μας, καλά το λέω, η τόλμη μας να μην τολμήσουμε, η δύναμη να μην το κάνουμε, είναι έπαινος Θεού. Και πότε είναι ατολμία. Και πότε και τα δύο. Άρα σε όλα υπάρχει ευθύνη, το τι κάναμε. Ένας άλλος μεγάλος δάσκαλος και τότε ιδιαίτερα μεγάλος στον κύκλο της ζωής εκεί, ο Ευσχήμων βουλευτής όπως τον ονομάζει το Ευαγγέλιο, και αυτός ήθελε να καλλιεργήσει στην καρδιά του τη θεϊκή αγάπη, την του Θεού αγάπη, τη βασιλεία του Θεού. Τόλμησε, λέει, πήγε στον Πιλάτο και ζήτησε το σώμα του Χριστού το νεκρό. Σώμα, τολμή σας, λέει η Αγία Γραφή. Ξέρετε γιατί? Γιατί ήταν τόλμη να τολμήσεις να ζητήσεις το σώμα. Ποιος είσαι εσύ και τα έχεις με αυτόν και τον αγαπούσες και τον συμπαθούσες? Θα μπορούσε να του στοιχήσει απευθείας στη ζωή. Τολμή σας όμως, διότι θεώρησε σπουδαιότερο να τιμήσει το νεκρό σώμα του διδασκάλου με κίνδυνο τη ζωή του. Ήταν υπεύθυνος για την πράξη του. Αν του κόβανε το κεφάλι, αν είχε τις συνέπειες που κανονικά έπρεπε να τις έχει, αλλά δεν τις είχε από Θεού προστασία. Λέει επιλέξει, παιδιά, εκεί γραφή. Νίκο, τα καταλαβαίνεις? Καταλαβαίνεις, αξιοσέβαστο μέλος του συνεδρίου, καταγότανε, λέει, από την τάδε πόλη την Αριμανθέα, περίμενε τη βασιλεία του Θεού, την αγάπη, την ένθεη αγάπη, τόλμησε, γιατί αυτή η τόλμη ήταν πραγματικά τόλμη που ήθελε πολλά κυβικά άνδρα. Λοιπόν, τώρα όμως είπα 5 πράγματα που δείχνει το Ευαγγέλιο, τα νοήματα, πότε να τολμάμε, πότε να μην τολμάμε, τι τολμάμε και γιατί τολμάμε, και σε όλα την ευθύνη μας ανεξάρτητα ποιος μας το λέει. Όταν λέει ο Κύριος να αγαπάς και να συγχωρείς τους εχθρούς σου, όταν σου δίνει ο Χριστός εντολή να λατρεύεις εμένα σαν Θεό, η ευθύνη είναι δική σου. Είναι δική σου, αγαπέ μου, δεν είναι αλλού. Κατάλαβε το.
Είναι πολύ σπουδαίο πράγμα αυτό. Σε κάνει υπεύθυνο, γιατί δεν μπορείς να είσαι ελεύθερος και ανεύθυνος. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Οι δυνάμεις δεν κοροϊδεύονται. Όταν εσείς λέτε ψέματα στον κόσμο, λέτε και ψέματα στην ψυχή σας. Δεν μπορεί να κοροϊδέψεις το μυαλό σου. Όταν εσύ, ξέρω εγώ, λες φλιαρίες και συκοφαντίες για το φίλο σου, για την κοπέλα σου, για τον έναν ή για τον άλλον, είτε το θέλεις είτε το όχι, βρωμίζεις το μυαλό σου. Και σε βάθος χρόνου θα ζεις με βρώμικο μυαλό. Ελπίζω να μην κάνετε τέτοια. Συμμαζευτείτε. Λοιπόν, ακούστε μερικά σημεία ή κάποιους λόγους σύμφωνα με την ιστορία που σας είπα. Είναι μεγάλο το τίμημα και η ευθύνη της αληθινής πνευματικής εσωτερικής ελευθερίας. Παιδιά, και λίγες ψυχές δύναται να βαστάξουν αυτό το πράγμα. Πολλοί άνθρωποι μέσα στην τραγική άγνοια ακολουθούν τις ροές του κόσμου, τα μοντέλα, τους λόγους, με αποτέλεσμα βιώνουν μέσα σε ένα χτιστό, σε ένα ψεύτικο εαυτό, με ανυπολόγιστες συνέπειες. Αυτό δεν πρέπει να το τολμάμε χωρίς περίσκεψη σοβαρή. Ας μην κάνουμε τον έξυπνο. Θέλω να ξέρετε ότι είναι φορές που πρέπει να ακολουθούμε. Πρέπει να παραδειγματιζόμαστε από τον κόσμο, από τους πολλούς. Δεν είμαστε εμείς οι πιο έξυπνοι από όλο τον κόσμο. Υπάρχουν όμως αρκετές φορές, παιδιά, που δεν πρέπει να ακολουθήσουμε ούτε εμείς, ούτε άλλοι τον κόσμο, τους πολλούς. Και να είμαστε έτοιμοι για αυτή την τόλμη, το ότι δεν τους ακολουθούμε, να πληρώσουμε με κάθε τίμημα το ότι δεν τους ακολουθούμε. Ακόμα και με την ίδια μας τη ζωή. Θα πρέπει να έχουμε την επίγνωση, το κριτήριο πότε ακολουθούμε τους πολλούς και πότε δεν τους ακολουθούμε με κάθε κόστος. Υπάρχουν άνθρωποι που σε ένα κίνδυνο παρατάνε και την πίστη τους, την ιερή πίστη, και αυτό είναι μεγάλο και τεράστιο πρόβλημα. Πολλοί άνθρωποι λοιπόν αστοχούν στην ιερότητα της κάθε στιγμής τους. Η κάθε στιγμή, όσο ιερή κι αν είναι, αυτή την ισοπεδώνουν. Είναι τόλμη τραγική. Θα πρέπει να διδαχτούν να μην το τολμούν αυτό το πράγμα. Επιμένω, πολλοί άνθρωποι αστοχούν στην ιερότητά τους κάθε στιγμή. Και ενώ ο πυρήνας της ψυχής διψάει για αυτό, το όποιο αυτό, αυτοί κάνουν κάτι άλλο, τελείως ξένο και πολλές φορές είναι τελείως ασύμφωνο με αυτό που ζει μέσα τους, με το είναι τους. Με αποτέλεσμα, οι άνθρωποι αυτοί φτάνουν σε κενότητα, δηλαδή τι κάνουν? Τολμάνε να κάνουν πράγματα τα οποία δεν είναι σύμφωνα με το μέσα τους, με το είναι τους, με το πνεύμα τους, με το στόχο του τι αυτό θέλουν να ζήσουν. Ένας άνθρωπος ειλικρινής που θέλει να έχει τη δύναμη και να μην έχει ψεύτικη ευαισθησία και ταυτόχρονα να μην είναι σκληρός. Αυτός ο άνθρωπος δεν τολμάει να λέει άλλα και άλλα και άλλα, αλλά πάντοτε ακολουθεί τον νόμο του πεπραγμένου της αλήθειας, του σωστού, της δικαιοσύνης, δεν λέει ψέματα, δεν μπερδεύει τον συνανθρωπό του και το κάνει αυτό για να μην έχει κενό ο ίδιος. Έτσι, όσοι τολμούν το αντίθετο του εαυτού τους θα βιώνουν την κενότητα. Λοιπόν, κοίταξε για την ιερότητα τι λέω και τι σας λέω τόση ώρα. Χωρίς χριστότητα στις ανθρώπινες δυνάμεις σου αναζητάς την ευτυχία. Η ευτυχία που θα βρεις χωρίς εσωτερική θα βρείτε, κοιτάζω εσένα Νίκο, αλλά η ευτυχία που θα βρείτε χωρίς εσωτερική χριστότητα είναι σκιά που θα χαθεί όταν πάνω σου θα πέσει το ανώτερο φως της ζωής, το θείο φως, το οποίο θα αποκαλύψει την οντολογική σου φτώχεια. Η χριστότητα στις δυνάμεις, όταν η λογική σου στερείται καλοσύνης, χριστότητας, ευγένειας, δύναμης, όταν στερείται αξίες σας λέω, όταν με το σώμα σας πράτετε πράγματα, τολμάτε πράγματα τα οποία δεν έχουν χριστότητα, είστε βίοι, αρπακτικοί και λίγο κλέφτες μερικοί και δεν ξέρω τι άλλο είναι, τα καταλαβαίνετε τι λέω. Χωρίς χριστότητα, όταν
ο λόγος σου βγαίνει χωρίς Χριστότητα, όταν η φαντασία σου, οι προσδοκίες σου, οι πεποιθήσεις σου δεν έχει αξία, δεν έχουν αξίες υψηλές, δεν θα ζεις οντολογική φτώχεια. Και όσο κι αν κρύβεται από τα νιάτα, από την υποκρισία, από τη δίθεν γνώση, από τη θέση που έχεις, όταν θα πέσει το Θείο Φως πάνω σας, παιδιά, θα φανεί η φτώχεια σας. Μέγεθος βλακείας και μια ανόητη τόλμη συναντάς τους ανθρώπους που κυνηγούν την ευτυχία χωρίς να εργάζονται μέσα τους την απόκτηση Χριστότητας, που είναι η μήτρα που κυοφορεί τον ολοκληρωμένο άνθρωπο, τον άνθρωπο της ζωής, τον άνθρωπο της ευτυχίας, τον πραγματικό άνθρωπο της ευτυχίας. Αυτοί οι άνθρωποι είναι μέγεθος βλακείας, γιατί τολμούν να ζητούν, να πετύχουν και να ευτυχήσουν φτιάχνοντας μονοήλιοι, ζώντας πολύ πολύ χαμηλά σαν οντότητες. Σας λέω αλήθεια ότι υπάρχουν αμέτρητοι άνθρωποι που τολμάνε να λένε πως ακολουθούν το Θεό, και όμως μέσα τους πολλές φορές θα δείτε έναν άστατο, ένα θλιπτικό, ένα νευρικό, ένα θυμώδη, σκοτεινό νου, ένα άρρωστο λόγο. Έχουν ένα στόμα γεμάτο συκοφαντία, γεμάτο λόγους πικρόχολους, συνεχώς ψιθυρίζουν. Όλο το εσωτερικό τους είναι, μοιάζει με του Κάιν, με την ικανότητα την φωνική του Κάιν, και φωνεύουν και τον εαυτό τους, κάθε αγνό μέσα τους, και τους συνανθρώπους που έρχονται σε κοινωνία. Δύναται ακόμα στα αλήθεια και να φτάσουν σε φόνο, μέσα σε νεύρα, σε κρίσεις. Έχουν μέσα τους την κρίση του διαβόλου, δηλαδή τις διαστρέφουν τα πάντα, περιφρονούν συνανθρώπους με αμέτρητες δικαιολογίες, πολλές φορές φαίνονται δίκαιες, κατηγορούν όλο το σύμπαν, ψεύδονται γνωρίζοντας και νομίζοντας πως επειδή δεν φαίνονται ότι αυτοί είναι εντάξει. Άνθρωποι που έχουν άγνοια αυτογνωσίας, άνθρωποι οι οποίοι είναι ξένοι της ανθρωπιάς. Αυτοί οι άνθρωποι καταντούν να μην μπορούν να συγχωρέσουν ούτε το συνανθρωπό τους για εκείνα τα πράγματα που δεν έπραξαν. Οι συνάνθρωποι για εκείνα που δεν έπραξαν πέφτουν στην έσχατη αθλιότητα, μελετούν συνεχώς τα άσημα των άλλων και αναπαύονται στην ιδέα ότι αυτοί μπορούν να συνεχίσουν με τον ίδιο τρόπο όπως είναι αυτοί. Πείθονται μέσα στην ανοησία τους με αυτή την τόλμη που κάνουν, ότι αυτοί έχουν την εξουσία να κρίνουν τους πάντες, να καταδικάζουν τους πάντες, να ασχολούνται με τους πάντες, την ίδια στιγμή που αυτοί μέσα τους είναι χειρότεροι από αυτούς. Είναι άξιοι βαθιάς λύπης. Κοροϊδεύουν τον ίδιο τους τον εαυτό, κοροϊδεύουν τον ίδιο τους τον εαυτό και τολμούν αυτά που δεν πρέπει. Ένα μεγάλο ευχαριστώ και σε εσάς τους τρεις για την ωραία σιωπή σας, για την ωραία σας ακρόαση. Όταν τολμάτε, να ξέρετε τι τολμάτε, από το μικρότερο έως το μεγαλύτερο. Όταν δεν τολμάτε, να ξέρετε τι δεν τολμάτε, από το μικρότερο έως το μεγαλύτερο. Όταν σας απευθύνουν συμβουλές, εντολές, διαταγές, θέσεις υπεύθυνες, και αύριο εσείς σαν νεαροί θα βρεθείτε μέσα στην ανθρωπότητα, ο καθένας με την δική του επιστήμη, με την δική του παρουσία, θα γίνετε ή τιμητές του Θεού και της ζωής και του ωραίου ανθρώπου, ή θα γίνετε κάτι άλλο που δεν θέλω να πω, με την έννοια κατώτεροι άνθρωποι, μικρότερα πλάσματα, μικρόψυχοι άνθρωποι, συμφεροντολόγοι. Είτε αυτά θα τα κρύβετε, είτε θα τα κάνετε φανερά. Να τολμάτε πάντοτε, να μην τολμάτε πάντοτε ό,τι σας οδηγεί στην ιερότητα. Εκεί
που θα μπορείτε να δείξετε και να αναδείξετε και με αυτό να υπηρετήσετε την αγάπη και την ευτυχία των ανθρώπων, να τολμάτε σε σημείο όπως ο Χριστός σταυρώθηκε για τον άνθρωπο. Και να μην τολμάτε και να μην πράτετε από δύναμη, ακόμα και όταν οι εντολές αυτές, οι όποιες εντολές προέρχονται από μεγάλους ή μικρούς, οι εντολές όμως αυτές σας κατεβάζουν σαν υπάρξεις και σας κάνουν Κάιν, σας κάνουν κατώτερους ανθρώπους, σας κάνουν μικρόψυχα πλάσματα. Καταλάβατε όλα αυτά που είπαμε εδώ?